σε ένα θέμα που ενδιαφέρει όλους τους άνδρες. Ο γιατρός, ο κύριος Βεβελογιάννης, θα σας τα πει αναλυτικά στο ρεπορτάζ που ακολουθεί. Μια επαναστατική εξέλιξη στο χώρο της τεχνολογίας των ιατρικών λέιζερς έχει εισαγάγει στη χώρα η κλινική ελάχιστα επεμβατικής χειρουργικής του νοσοκομείου Μητέρα με διευθυντή τον κύριο Παναγιώτη Βεβελογιάννη, που θέτει οριστικό τέλος στα προβλήματα της καλοήθους υπερπλασίας του προστάτη και της πέτρας στα νεφρά. Η διαμόρφωση σπαλμού του συστήματος Laser Moses 2 είναι μια τεράστια καινοτομία στο χώρο, όπου έχει προαγάγει τις επεμβάσεις της ενδοσκοπικής ουρολογίας για τον προστάτη και για τις πέτρες στα νεφρά σε άλλο επίπεδο ασφαλείας, ταχύτητος και αποτελεσματικότητος, δημιουργώντας ένα στεγανό περιβάλλον για την ακτίνα μέσα στον υδάτινο χώρο στον οποίο χειρουργούμε, ώστε να αποφεύγονται οι θερμικές βλάβες στους περιξιστούς και να μην συμβαίνουν σκεδάσεις και απώλειες της ακτίνος, για να μπορούμε με ελάχιστες πλέον ενέργειες να είμαστε 100 φορές πιο ακριβείς και αποτελεσματικοί. Λέιζερ εκπυρήνηση του προστάτη αποφλιώνει το εσωτερικό του αδένα ήπια και ευγενικά με έναν εντελώς ανώδυνο και ανέμακτο τρόπο, ανεξαρτήτως μεγέθους, εν συνεχεία τον αναρροφά αποστέλλοντάς τον για βιοψία και απελευθερώνοντας τον ασθενή αυθημερών. Αποτελεί το νέο πλέον χρυσό κανόνα διεθνώς και η ομάδα έχει ξεπεράσει τις 1.500 προστατεκτομές σε αδένες έως και 350 κυβικών με μηδενικές πιθανότητες επανεπεμβάσεως στο μέλλον. Η λέιζερ ενδοσκοπική λιθοτριψία με το σύστημα παλμού Moses 2 των 120 Hz εξαχνώνει κυριολεκτικά τους λίθους, ακόμα και τους ευμεγέθης κοραλιοειδείς λίθους που καταλαμβάνουν όλο το εσωτερικό του νεφρού, όργανο το οποίο κατά το παρελθόν ετίθετο εν κινδύνο ελήψη άλλης οδού προσπελάσεως. Η ομάδα διαχειρίζεται με επιτυχία περί τις 30 λιθιάσεις μηνιαίως από όλη τη χώρα, γεγονός το οποίο θα καθίστατο αδύνατον πρώτης ελεύσεως της νέας αυτής τεχνολογίας. Η κλινική ελάχιστα επεμβατικής χειρουργικής της ομάδας του ιατρού έχει εξελιχθεί σε μία από τις πρότυπες ουρολογικές κλινικές της Ευρώπης, που διαχειρίζεται έναν διαρκώς αυξανόμενο όγκο ασθενών από όλη την επικράτεια και την Κύπρο, με εξαιρετικά αποτελέσματα χάρη στη νέα τεχνολογία Laser Moses.